Από τα παλιά χρόνια, σε όλους τους πολιτισμούς και σε όλες τις κοινωνίες, ήθιστε τα παιδιά να κληρονομούν την περιουσία των γονιών τους. Εξαίρεση σε αυτό το πανάρχιο έθιμο αποτελεί ένα νησί του βορειοανατολικού Αιγαίου, η Ήμβρος, όπου το τουρκικό κράτος απαγόρευσε στην ουσία την κληρονομιά στα παιδιά αυτών των ανθρώπων που γεννήθηκαν και μεγάλωσαν σε αυτό το νησί. Θύματα αυτής της πολιτικής είναι οι Έλληνες στο γένος, γηγενείς κάτοικοι του νησιού, στο οποίο νησί η παρουσία των ανθρώπων αυτών χάνεται ανά τους αιώνες. Για το θέμα της κληρονομιάς των Ιμβρίων, εκείνο που έχω να πω είναι ότι εμείς είμαστε οι φυσικοί κληρονόμοι της Ήμβρου. Και η κληρονομιά είναι διπλή. Είναι η πνευματική κληρονομιά, η ηθική κληρονομιά, η πολιτισμική κληρονομιά, την οποία ο επίγονος την νέμεται χωρίς κανένα εμπόδιο. Υπάρχει όμως και η υλική κληρονομιά, δηλαδή τα κτήματα, τα σπίτια κλπ, τα οποία πάλι ως ένα σημείο έχουν ένα πνευματικό περιεχόμενο. Γιατί άλλο πράγμα είναι ένα χωράφι και άλλο είναι το σπίτι που έζησες ή που έζησαν οι γονείς σου. Ως φυσικοί λοιπόν κληρονόμοι είμαστε και διεκδικητές της κληρονομιάς αυτής. Τώρα, ο τρόπος της διεκδίκησης κάθε φορά επαφίεται και στα ατομικά μέσα και τρόπους που διαθέτει ο κληρονόμος, αλλά και στις περιπτώσεις όπως οι Ήμβριοι, οι οποίοι κάτω από ορισμένες συνθήκες αναγκάστηκαν να φύγουν από την Ήμβρο, επαφίεται βέβαια και στην συλλογική τους δράση, η οποία κάθε φορά χαράζεται από τα οργανώμενα σωματεία, τα οποία έχουν φυσικά και την τελική ευθύνη του τρόπου με τον οποίο θα κάνουν την συνολική διεκδίκηση. Αδικούνται οι Ήμβριοι Έλληνες υπήκοοι ως προς τα κληρονομικά δικαιώματά τους στην Ήμβρο και στην Τένεδο. Αυτό πράγματι είναι μια τροχοπέδη για την αποκατάσταση της αδικίας η οποία γίνεται. Εάν μεν, όπως ισχυρίζεται η Τουρκία, υπάρχει παραμεθόριος περιοχή όπου δεν δικαιούνται οι Έλληνες να έχουν ιδιοκτησία, σε καμιά περίπτωση δεν μπορεί να είναι η περίπτωση της κληρονομιάς. Είναι αδιανόητο σήμερα να μην μπορεί ένας Ήμβριος, ένα παιδί Ιμβρίου, να κληρονομήσει τον πατέρα του και τη μητέρα του. Επίσης, θα ήθελα να τονίσω ότι επίσης μια μεγάλη αδικία γίνεται στους Ιμβρίους, οι οποίοι έχουν γεννηθεί από το 1964 μέχρι το 1981 και δεν δικαιούνται να πάρουν την τουρκική υπηκότητα, ώστε να στοιχειοθετήσουν και αυτά τα δικαιώματα της κληρονομιάς. Αυτά τα δύο σημεία νομίζω πρέπει η τουρκική κυβέρνηση να τα αποκαταστήσει. Η γενιά μου είναι τα παιδιά του 60, αυτών που εκδιώχθηκαν από την Ήμβρο. Μεγαλώσαμε στη ξενιτιά, ελπίζοντας πάντα ότι κάποια στιγμή θα μπορέσουμε να γυρίσουμε. Ότι θα μπορέσουμε να μείνουμε στο σπίτι των γονιών μας. Ότι θα αισθανθούμε πια κύριοι του σπιτιού, τουλάχιστον αυτό που μας έμεινε. Δυστυχώς, με τα χρόνια, οι ελπίδες πέρασαν πολλά χρόνια μάλλον για να αρχίσουμε να έχουμε μεγαλύτερες ελπίδες όταν η Τουρκία άρχισε να χτυπάει την πόρτα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και ο Ερντοάν, ο Πρωθυπουργός της Τουρκίας, μας κάλεσε να επιστρέψουμε στην Ήμβρο. Δυστυχώς αυτά αποδείχθηκαν, ήταν εφήμερες ελπίδες.
Μετά από λίγο αποδείχθηκε ότι ούτε τα σπίτια μας, αυτά που μας άφησαν οι γονείς μας, μπορούσαμε να έχουμε, ούτε αυτά που απέμεναν, ό,τι περιουσία απέμεινε από τις απολωτριώσεις. Και δυστυχώς σήμερα αρχίζουμε πάλι να απογοητευόμαστε και να θεωρούμε, προσωπικά εγώ τουλάχιστον, ότι ό,τι απέμεινε από τις απολωτριώσεις, το τουρκικό κράτος θα μας τα πάρει τώρα με την κληρονομικότητα, μην δίνοντας μας το δικαίωμα να κληρονομήσουμε ό,τι απέμεινε από τις απολωτριώσεις, επαναλαμβάνω, μας το παίρνει με αυτόν τον τρόπο. Το μεγάλο το πρόβλημα είναι η κληρονομικότητα. Από τους δύο γονείς ο ένας έχει πεθάνει, ο άλλος ζει, δεν ξέρουμε μέχρι πότε, και από τη στιγμή που θα λείψει και αυτός, δεν θα μπορούμε να έχουμε κληρονομήσει τίποτα από ό,τι υπάρχουν στο νησί. Το θέμα είναι ότι η Τουρκία μας ζητάει για να αποκτήσουμε αυτό το δικαίωμα να τους δώσουμε 10.000 για να πάρουμε την τουρκική υπηκότητα πίσω. Εμείς αυτό δεν το θέλουμε. Νομίζω ότι είναι δικαίωμά μας να κληρονομήσουμε τους γονείς μας χωρίς αυτή την απόφαση που έχουν πάρει αυτοί. Έχω γεννηθεί το 1964 στην Ύμβρο, από Έλληνες γονείς με τουρκική υπηκότητα. Κάθε δικαίωμα που έχουμε εκεί στην Ύμβρο το έχουμε χάσει λόγω επαναπατρισμού. Κάθε δικαίωμα γονιού είναι να προσπαθεί να αφήσει κάποια κληρονομιά στα παιδιά του. Εμείς αυτή την κληρονομιά την έχουμε χάσει και προσπαθούμε να την διεκδικήσουμε αυτή τη στιγμή. Λόγω όμως ότι δεν έχουμε την τουρκική υπηκότητα, έχουμε πάρει την ελληνική και έχουμε χάσει την τουρκική, αυτό μας το απαγορεύουν κάποιοι. Θέλουμε να βρεθεί μια λύση, κάποια άτομα να προσπαθήσουν να λύσουν το πρόβλημά μας. Αλλιώς η Ύμβρος θα έχει τελειώσει για μας και για τις επόμενες γενιές. Έχω 2 κορίτσια, τα οποία αυτή τη στιγμή πηγαίνουν στην Ύμβρο μαζί μου, με τη μητέρα μου. Αν δεν θα έχω φόρους κληρονομιάς, κάποια στιγμή θα σταματήσω και εγώ και τα παιδιά μου να πηγαίνουν εκεί. Έχω 2 αγόρια που γεννήθηκαν στην Ύμβρο. Έχουμε έρθει εδώ το 1974. Έχουν κάνει εξαγορά εδώ την ελληνική υπηκότητα. Πριν πόσα χρόνια έχασα τον άντρα μου. Η περιουσία η δικιά του πέρασε σε μένα. Πλήρωσα όλους τους λογαριασμούς που με ζήτησαν τα τουρκικά γραφεία. Αλλά δυστυχώς όταν φύγω εγώ, τα παιδιά μου δεν μπορούν να κληρονομήσουν τίποτα. Και δεν είναι μόνο αυτό, έχω αδελφό που δεν έχει παιδιά και έχει και εκείνος αρκετή περιουσία, οπότε και αυτή θα πάει και εγώ δεν ξέρω πού. Και αυτό μας θλίβει, μας στεναχωρεί, δεν ξέρω τι λύση θα βρεθεί. Ας προσπαθήσουν οι αρμόδιοι που είναι μπροστά να βρουν μια λύση, να μην χάσουμε αυτά που αποκτήσαν οι γονείς μας με πολλές στερήσεις, με πολύ κόπο. Είναι μεγάλο άδικο που δεν μπορεί κάποιος Έλληνας Ύμβριος να κληρονομήσει το πατέρα του το σπίτι, είτε το κτήμα, είτε οτιδήποτε. Και αυτό το πράγμα γίνεται μόνο προς τους Έλληνες Ύμβριους από το τουρκικό κράτος. Η δικιά μου ερώτηση είναι πώς θα γίνει εμείς να κληρονομήσουμε, αν δεν μπορούν οι ίδιοι οι γονείς μας να κληρονομήσουν τους προγονείς τους.
Είναι μεγάλη αμαρτία να μην μπορεί κάποιος να έχει το σπίτι του πατέρα του, είτε για εξοχικό, είτε για κύρια κατοικία, αν θέλει κάποιος να πάει και να συνεχίσει να μένει στην Ήμβρο. Είναι σκληρό και λυπηρό το να βλέπεις περιουσίες των γονιών σου ή των παππούδων σου, είτε να περνάνε στο τουρκικό κράτος, είτε να καταστρέφονται από φυσικά αίτια, είτε από κάποιον άλλον ξένο. Θα ήθελα κι εγώ με τη σειρά μου να βάλω ένα μικρό λιθαράκι σε αυτή την προσπάθεια απόδοσης δικαιοσύνης προς τους Έλληνες και ακόμα περισσότερο προς τους Ήμβριους. Ένα από τα βασικά μας αιτήματα, ίσως το πιο βασικό, είναι η κληρονομικότητα. Να μπορούν δηλαδή να κληρονομούν τα παιδιά τους γονείς τους. Εγώ προσωπικά, να σας πω τα δικά μου, έχω χάσει τον πατέρα μου, είμαστε 2 αδέρφια και δεν μπορώ να κληρονομήσω το σπίτι το οποίο έχω γεννηθεί. Μας φαίνεται πολύ αδιανόητο. Δηλαδή, και ζητάμε, σαν σύλλογος, να μπορούν όλοι να κληρονομούν τους γονείς τους. Έχουμε φύγει εδώ και πολλά χρόνια από την Ήμβρο και λίγα κτήματα που έχουμε και το σπίτι θέλουν να πάνε στα παιδιά μου. Και ζητούμε να μας επιτρέψουν, να μας δώσουν αυτό που πρέπει να κληρονομήσουν τα παιδιά μας, τα κτήματα που έχουμε. Έχουμε πολλά χρόνια που έχουμε φύγει από εκεί, από το 1965. Αλλά ερχόμαστε εκεί, μένουμε 6 μήνες. Το πρόβλημά μας είναι που δεν μπορούν να κληρονομήσουν τα παιδιά μας, ό,τι έχουμε. Θέλουμε να γραφτούν επάνω στα παιδιά. Τυραγνιστήκαμε, κουραστήκαμε και το αποτέλεσμα... Με κάποιον νόμο προφανώς κατάλοιπο του ψυχρού πολέμου για ιδιοκτησίες σε παραμυθόριες περιοχές, δεν μπορώ να κληρονομήσω το σπίτι που γεννήθηκα. Σε μια παγκοσμιοποιημένη οικονομία που οι Ευρωπαίοι επενδύουν τεράστια ποσά στην Τουρκία και κάποιοι Τούρκοι μαθαίνουν να αγοράζουν λιμάνι στη Μυτιλήνη και δεν ξέρω τι άλλο στην Ελλάδα, το να μου λένε εμένα ότι δεν μπορώ να κληρονομήσω το σπίτι των γονιών μου, μόνο σαν αστείο μπορώ να το εκλάβω. Αλλά δεν θα γελάσω με αυτό το αστείο. Γεννήθηκα το 1960, το 1966 αποχωρήσαμε εν καιρό ειρήνης, αυτό είναι το παράπονό μας, και έχουμε χάσει όσα είχαμε εκεί. Για μας περισσότερο είναι εκτός το υλικό δικαίωμα και το ηθικό το δικαίωμα το οποίο έχουμε αποκτήσει. Κλαίμε βλέποντας τα σπίτια μας εκεί που τρέξαμε, κλάψαμε, γελάσαμε, εμείς οι γονείς μας, οι παππούδες μας, και λέμε γιατί από εμάς κινδυνεύει το τουρκικό το κράτος και δεν μπορούμε να έχουμε τα σπίτια μας μέσα στα οποία έχουν ακόμη τις ψυχές των παππούδων μας. Η αγάπη των Ιμβρίων για τον τόπο τους ξεπερνάει κάθε λογική και κάθε φαντασία.
Μα έτυχε η μοίρα να βρεθούμε σε αυτόν τον τόπο και κάτω από πάρα πολύ δύσκολες συνθήκες. Παρ' όλα αυτά, τα τελευταία χρόνια γίνεται μια προσπάθεια εξομάλυνσης όλων αυτών των καταστάσεων. Το 2005, όταν συναντηθήκαμε με τον κύριο Ερντογάν, μας υποσχέθηκε ότι δεν θα μας αδικήσει. Έκτοτε γίνονται πολλές προσπάθειες, υπάρχουν υποσχέσεις, εντούτοις υπάρχουν προβλήματα που παραμένουν άλυτα. Όπως το δικαίωμα στην κληρονομιά. Πού αλήθεια, πού συμβαίνει αυτό να μην μπορεί ένα παιδί να κληρονομήσει τον γονιό του. Και όταν ακόμα μας λένε να πάρουμε τουρκική υπηκότητα, τότε πρέπει να εξαγοραστεί η συντηρητική θητεία 10.000 ευρώ. Ειδικά στις μέρες μας, όπως αντιλαμβάνεστε, είναι πολύ δύσκολο. Παρ' όλα αυτά, το δικαίωμα των Ιμβρίων στην παιδεία. Δόθηκε η άδεια για την επανλειτουργία του σχολείου στην Ύβρο. Χαιρετίζουμε αυτή την κίνηση από πλευρά της Τουρκίας και ελπίζουμε να ευοδοθεί. Υπάρχουν όμως τα απολυτριωμένα κτήματα, τα οποία απολυτριώθηκαν έναντι πινακίου φακής και δεν χρησιμοποιήθηκαν πάρα πολλά κτήματα από αυτά για τον λόγο της απολυτρίωσης. Βάσει του τουρκικού νόμου αυτά τα κτήματα πρέπει να επιστραφούν. Όλα αυτά λοιπόν πρέπει και η Τουρκία, αλλά και σε επίπεδο σχέσεων με την Ελλάδα και η Ελλάδα να τα αντιμετωπίσει τα ζητήματα και να βρεθούν λύσεις. Δεν νοείται σήμερα στην κοινωνία των εθνών και των πολιτών που ζούμε να μιλάμε αν είναι και να διεκδικούμε το δικαίωμα στην περιουσία. Αυτό νομίζω πρέπει να σταματήσει. Η Ύβρος μπορεί να γίνει παράδειγμα στο παγκόσμιο στερέωμα ως νησί της ειρήνης μεταξύ της Ελλάδας και της Τουρκίας. Αυτά που έγιναν δεν τα ξεχνάμε. Ωστόσο πρέπει να προχωρήσουμε. Αυτά εδώ θα γίνουν. Αν μπορέσουμε και τα καταφέρουμε να πάνε όλα προς το καλό, τότε η Ύβρος μπορεί να γίνει παράδειγμα προς μίμηση.